παρατήρητο ή κάποιοι έξυπνάκηδες έρχονται και λένε «Μα οι ντιλιβεράδες το καλοκαίρι έχουν ζέστη, δεν μπορούν να κυκλοφορήσουν στους 40 βαθμούς». Τι λες μωρέ, σοβαρά, από πότε? Δεν μπορεί να κυκλοφορήσει ο ντιλιβεράς στους 40 βαθμούς. Άμα είναι ο ντιλιβεράς να μην κυκλοφορήσει και με τους 10 βαθμούς που κάνει απόψε, γιατί κάνει κρύο. Και η τσουτσούρα του θα γίνει τόση, γαριδάκι, από το κρύο. Αλλά έτσι είναι. Απαγόρευση κυκλοφορίας στην Πάρνηθα να ακούγεται, απαράδεκτο να κλείνεται ένα δρόμο. Απαράδεκτο σε ελληνικό έδαφος να μην μπορεί να έχει πρόσβαση ο ελληνικός λαός. Αυτά συμβαίνουν μόνο σε δικτατορίες. Μόνο σε δικτατορίες. Ένα εκχιονιστικό μηχάνημα θα έπρεπε να βρίσκεται εκεί να ανοίγει το δρόμο. Σιγά το χιόνι που έριξε. 3 εκατοστά χιόνι και μου λέτε